Μπείτε στο κανάλι μου να δείτε το βίντεο. Ένα Stumble Token να βλέπετε αυτό, είχαμε τύχει. Στο Epic, όχι, 10 gems. Δεν πειράζει, μια χαρά είναι και τα 10 gems. Και τώρα πάμε για το unboxing μας. Λέτε να τα κάνουμε 7 μαζί. 7 μαζί μπορούμε. Είστε έτοιμοι ή θέλετε πρώτα να κάνουμε και αυτό? Ας κάνουμε πρώτα και αυτό και μετά ας κάνουμε το unboxing. Πάμε να δούμε, θα μας το δώσει. Είμαι παιδιά πάρα πολύ τυχερός που έτυχα τόσα πολλά Stumble Tokens. Δεν το βλέπω να το δίνει, οπότε ξεκινάμε κατευθείαν το unboxing. Πάμε 7 μαζί και ας να ευχηθούμε καλή τύχη για να τύχουμε κάτι καλό. Δηλαδή θέλουμε Legendary ή Special Legendary έχει 11%, Special 1% και Epic 88%. Δηλαδή είναι το πιο σίγουρο Epic. Μπείτε στο κανάλι να δείτε το βίντεο. Τα πάτησα παιδιά.